Να είμαστε παιδιά, έβαζα λίγο νεράκι. Τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Λοιπόν, σήμερα θα αφηγηθώ την αληθινή ιστορία του Λουκιανού. Γι' αυτό και έβαζα και νεράκι, διότι θα είναι μια πάρα πολύ μεγάλη εκπομπή. Καταρχάς καλησπέρα σε όλους. Βλέπω ότι έχουν συνδεθεί ήδη αρκετά άτομα στο live chat. Οι αρχαίοι Έλληνες λοιπόν στο φεγγάρι. Είναι μια φανταστική αφήγηση την οποία έχει κάνει ο Λουκιανός, και γι' αυτόν τον λόγο έχω βάλει και στο σημερινό στο chat την δημοσκόπηση αν γνωρίζατε τον Λουκιανό. Μέχρι στιγμής το 79% απαντάει ναι, το 21% όχι, από 19 ψήφους. Όσο βλέπετε ότι θα τσουλάει η εκπομπή, φυσικά μπορείτε να ψηφίσετε για να δω λίγο έτσι που βρισκόμαστε όσον αφορά την αρχαιογνωσία και όσον αφορά την γνώση της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Θα έχετε καταλάβει μάλλον ότι σήμερα είμαι ελαφρώς κουρασμένος, όχι βέβαια καταβεβλημένος, και αυτό διότι το χθεσινό το live ήταν πάρα πολύ δυνατό live και με κούρασε αρκετά. Όμως αυτό το οποίο σήμερα είναι η κινητήριά μου δύναμη είναι η αγάπη που έχω ιδιαίτερα για την συγκεκριμένη αφήγηση, διότι πρόκειται ίσως από τις πρώτες η οποία έχει στοιχεία επιστημονικής φαντασίας, αν όχι η πρώτη από τις πρώτες, η οποία μάλιστα ήταν και πηγή έμπνευσης, λένε πάρα πολλοί, για την μεταγενέστερη δυτική. Καλησπερίζω τον Μάνο, Open Minded, είναι η Σίση, Φόρτ, ο Άλεξ, ο Κώστας, γεια σας παιδιά, ο Ντίο, ανεβαίνω λίγο πιο πάνω, η Λίτσα η Βλάχου, έχετε γράψει πάρα πολλά σχόλια βλέπω ήδη, ο επασπιστής μας ο κύριος Γρηγόρης, η Αναστασία η Ελευθεριάδου, ο Χρήστος ο Κλήμης, γεια σου Χρήστο. Κάνω λίγο scroll προς τα πάνω να δω λίγο αν υπάρχει κάποιος άλλος. Είναι ο Παντελής ο Αλεξέας, γεια σου Παντελή. Έφτασα μέχρι τέρμα πάνω. Υπήρχε ένα σχόλιο παιδιά πάνω του Παναγιώτη, ο οποίος ο άνθρωπος μου έγραφε «Σ' αγαπώ πολύ, να σε καλά». Καταρχάς Παναγιώτη, το σχόλιο σου ο αλγόριθμος το εξαφάνισε, γιατί άραγε? Πλάκα σε κάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά λόγια που έγραψες. Καταρχάς ο Παναγιώτης άφησε ένα σχόλιο σχετικά νομίζω και με το χθεσινό το live, το οποίο επίσης όπως σας είπα και πριν ήταν πάρα πολύ δυνατό. Λοιπόν, η σημερινή αφήγηση πώς θα γίνει? Σκεφτόμουν βασικά να εξαφανίσω εντελώς τον εαυτό μου, να μην φαίνομαι καθόλου στην οθόνη. Γεια σου Κωνσταντίνε Χατζιωάννου, γεια σου αδερφέ από Γερμανία, και η Ιωάννα Ιωαννίδου, γεια σας παιδιά. Χαίρομαι καταρχάς που βλέπω νέα ονόματα να στο κανάλι. Η σημερινή λοιπόν αφήγηση σκεφτόμουν να γίνει δηλαδή με εξαφανισμό του εαυτού μου, να μην φαίνομαι καθόλου, για να μπορέσετε να βλέπετε μόνο τις εικόνες. Μίλησα με ένα-δύο άτομα από το κανάλι, μου είπαν εντάξει, μπορείς να κάνεις μια σμίκρινση στον εαυτό σου, δηλαδή της τάξεως αυτής εδώ, ας πούμε έτσι. Λοιπόν, να γίνω μίνι, για να μπορέσετε φυσικά και εσείς να απολαύσετε τις εικόνες, οι οποίες σε λίγο θα τις βάλω να παίζουν, να πάρουν μπρος δηλαδή, εφόσον ξεκινήσει η αφήγηση της φανταστικής, βασικά της αληθινής ιστορίας, αλλά της φανταστικής ιστορίας του Λουκιανού. Δεν θέλω να πω παραπάνω, πιστεύω ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ, πάρα πολύ, θα σας ταξιδέψει, και ο λόγος θα προσέξετε οι περισσότεροι. Ο λόγος για τον οποίο έβαλα, γεια σου Δημήτριε, ο λόγος για τον οποίο έβαλα φανταστικές φωτογραφίες με ζωάκια στο διάστημα θα καταλάβετε αφού τελειώσω την αφήγηση. Οπότε αν δεν δείτε όλο το βίντεο δεν θα καταλάβετε για ποιο λόγο κάπου έχω από αρχαία Ελλάδα και κάπου έχω ας πούμε το διάστημα με διάφορα ζωάκια. Έχει να κάνει καθαρά με το γεγονός ότι ο Λουκιανός στην αφήγησή του χρησιμοποιεί πάρα πολύ το στοιχείο των ζώων και σε συνδυασμό με το φανταστικό για να μας περιγράψει τα όσα περιγράφει. Επίσης να σας πω ότι, γεια σου Άρη, να σας πω ότι μάλλον τώρα δεν έχω τελειώσει το βιβλίο και εγώ μαζί σας σήμερα θα το τελειώσω. Θα το τελειώσουμε δηλαδή μαζί αυτό το κομμάτι που λέγεται μια αληθινή ιστορία.
Μάλλον είναι ημιτελές. Γιατί εκεί που μιλάει, λέει ας πούμε ότι είχαν πάει κάπου, θα δείτε εσείς στο τέλος που είχαν πάει, ξαφνικά η διοίκηση σταματάει εκεί. Μπορεί ενδεχομένως να τη συνέχισε σε κάποιο άλλο βιβλίο, δεν το ξέρω, μπορεί να μην το έγραψε και ποτέ, μπορεί, μικρός ναι Γρηγόρη, λοιπόν, μπορεί να μην τη συνέχισε ποτέ την αφήγηση, να μην βρήκε την έμπνευση ή μπορεί και να καταστράφηκε. Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουμε. Τώρα να σας πω, εννοείται ότι δυστυχώς από τη στιγμή που θα ξεκινήσω την αφήγηση δεν θα μπορώ να διαβάσω καθόλου τα σχόλιά σας. Εσείς φυσικά μπορείτε να γράφετε ό,τι σχόλιο θέλετε, αλλά να ξέρετε ότι εγώ, επειδή θα διαβάζω και επειδή η αφήγηση πρέπει να είναι μία και συνεχόμενη, είναι λογικό ότι δεν θα ήθελα να κόψω αυτήν την ροή. Επίσης, από τώρα, γεια σου Ποτουρίδη Ηλία, από τώρα θα ήθελα να το πω ότι είναι σίγουρο ότι θα κάνω κάποια λάθη, είτε στο διάβασμα, είτε με ξέρετε τώρα από αυτές, ας πούμε, τις σε εισαγωγικά διακοπούλες, αλλά εν πάση περιπτώσει θα προσπαθήσω, επειδή δεν το έχω τελειώσει κι εγώ, θα προσπαθήσω όσο μπορώ. Δεν πήρα και τζίνκο μπιλόμπα. Έπρεπε να πάρω τζίνκο μπιλόμπα, λοιπόν, για να μπορέσει λίγο ο κεφαλός μου να συντονιστεί καλύτερα. Παρ' όλα αυτά, ελπίζω να σας αρέσει. Λοιπόν, τι άλλο να σας πω πριν ξεκινήσω? Να σας πω, φυσικά δεν είναι δύσκολο να κάνετε ένα like στο Λουκιανό, να κάνετε ένα like στο κανάλι και στο Λουκιανό φυσικά για αυτήν την αφήγηση που έγραψε. Κοινοποίηση σήμερα, εντάξει, δεν τρελαίνομαι. Πιο πολύ θα ήθελα να κοινοποιηθούν τα 3 προηγούμενα βίντεο που έκανα αυτές τις μέρες. Αυτοί που με παρακολουθούν καιρό ξέρουν πάρα πολύ καλά σε τι αναφέρομαι και δεν θα ήθελα να το, σε εισαγωγικά, να το διαφημίσω, διότι σήμερα είναι ένα ξεχωριστό βίντεο το οποίο, γνώμη μου, θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Τέλος, να σας πω να κάνετε φυσικά εγγραφή και να παρακολουθήσετε και άλλα πολλά βίντεο που έχω κάνει στην θετική ντοπαμίνη σχετικά με την αρχαία Ελλάδα και την αρχαία ελληνική ιστορία. Η Ηλιάνα σήμερα μου έλεγε ότι αυτό το σχετικό το κείμενο που θα ακούσετε σήμερα διδάσκονταν κάποτε στα σχολεία στο γυμνάσιο και εγώ βρήκα ότι υπάρχει μια έκδοση νομίζω του 1978, ενώ η Μαρία Ατσάλη γράφει στο Λύκειο, στην πρώτη Λυκείου, μας είχαν αναφέρει ένα απόσπασμα του Λουκιανού για τους ανθρώπους που κατοικούν στο φεγγάρι. Ακριβώς είναι παρμένο, Μαρία, από αυτήν την αφήγηση, αλλά θα δεις ότι η αφήγηση ήταν πάρα πολύ φανταστική, σε φευγάτο βαθμό, και ο Λουκιανός μάλιστα σε πολλά σημεία χρησιμοποιεί και λίγο έτσι έναν πολύ μεγάλο τόνο, θα έλεγα, κωμικότητας και αστεϊσμού, και θα καταλάβετε όλοι για ποιο λόγο το έκανε. Λοιπόν, τι άλλο να σας πω? Σας είπα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι αν με βλέπετε πρώτη φορά και νομίζω ότι με αυτά και με αυτά είμαστε έτοιμοι. Ελπίζω η χρονιά το 2023 να σας πάει όλους πάρα πολύ καλά, να σας πάει καλύτερα. Εμένα το 22 δεν μου πήγε καθόλου καλά, αλλά εν πάση περιπτώσει σκυλί μαύρο είμαι, δεν καταλαβαίνω τίποτα, δεν το βάζω κάτω ποτέ. Ο εγωισμός μου θα φύγει ένα χρόνο από το σώμα αφού θα έχω πεθάνει, έτσι μου λένε οι φίλοι μου, για να δείξουν ότι δεν το βάζω κάτω. Και έχοντας πει όλα αυτά, πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Θα σας πω μονάχα ένα τελευταίο, ότι επειδή είναι μεγάλη η αφήγηση, θα με συγχωρείτε, ενδιάμεσα θα πίνω λίγο νεράκι. Να μου επιτρέψετε δηλαδή αυτό το αμάρτημα, έτσι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πάμε. Πιστεύω θα είναι πολύ ωραίο. Για να δούμε. Πάμε να ταξιδέψουμε, παιδιά. Λοιπόν, ξεκινάει η αφήγηση. Ξεκίνησα λοιπόν κάποτε με ένα καράβι
από τις Ηράκλειες στήλες, μπήκα στον Δυτικό ωκεανό και αρμένιζα με ευνοϊκό άνεμο. Συγγνώμη, να με κατεβάσω. Εδώ είναι η θέση σου και ξεκινάμε και τις εικόνες. Πάμε. Ωραία. Πάμε, παιδιά. Αιτία και σκοπός του ταξιδιού μου ήταν η περιέργεια και η επιθυμία να γνωρίσω καινούρια πράγματα. Ήθελα ακόμα να μάθω πού τελειώνει ο ωκεανός και τι άνθρωποι κατοικούσαν πέρα από αυτόν. Γι' αυτό έβαλα μέσα στο καράβι πάρα πολλά τρόφιμα, το γέμισα με μπόλικο νερό και ξεσήκωσα και 50 συνομιλίκους μου που είχαν τα ίδια μυαλά με μένα. Προμηθεύτηκα πολλά όπλα, πήρα τον καλύτερο καπετάνιο που τον κατάφερα με μεγάλο μισθό και τέλος ενίσχυσα το πλοίο, ένα ελαφρό καράβι για μακρινό και επικίνδυνο ταξίδι. Μιαν ολόκληρη ημέρα και μια νύχτα αρμενίζαμε με τον καιρό πρίμα και βλέπαμε ακόμη τη στεριά, γιατί δεν ξανηγόμαστε με μεγάλη ταχύτητα. Την άλλη όμως μέρα, με την ανατολή του ήλιου, ο αέρας άρχισε να δυναμώνει, το κύμα να φουσκώνει, μια μαυρίλα να απλώνεται και τότε πια δεν ήταν δυνατό ούτε τα πανιά να μαϊνάρουμε. Παραδοθήκαμε στον άνεμο, καράβι και πλήρωμα, παραδοθήκαμε στον άνεμο, καράβι και πλήρωμα και θαλασσοδέρναμε 79 μέρες. Στις 80 έλαμψε ξαφνικά ο ήλιος και διακρίναμε εκεί κοντά ένα νησί ψηλό και κατάφυτο που δεν το έδερναν και τόσο άγρια τα κύματα, αφού η μεγάλη ορμή της τρικυμίας είχε πια καταλαγιάσει. Πλησιάσαμε, ξεμπαρκάραμε και όπως είμαστε τσακισμένοι ύστερα από την πολυήμερη ταλαιπωρία, μείναμε για πολύ ξαπλωμένοι στη γη. Κάποτε όμως σηκωθήκαμε και διαλέξαμε ανάμεσά μας 30 να μείνουν να φυλάγουν το καράβι και 20 να ανέβουν μαζί μου στο νησί για να το εξερευνήσουμε. Προχωρήσαμε κάπου 30 στάδια από τη θάλασσα, διασχίζοντας ένα δάσος και αντικρίσαμε μία στήλη χάλκινη χαραγμένη με γράμματα ελληνικά, ξεχωριασμένα και μισοσβησμένα, που έλεγε «Ως εδώ έφτασαν ο Ηρακλής και ο Διόνυσος». Υπήρχαν εκεί κοντά και 2 πατημασιές πάνω σε ένα βράχο, η μια 30 περίπου μέτρα και η άλλη μικρότερη. Η δεύτερη, η πιο μικρή, ήταν θαρό του Διονύσου, ενώ η άλλη του Ηρακλή. Προσκυνήσαμε και προχωρήσαμε. Δεν είχαμε απομακρυνθεί πολύ όταν βρεθήκαμε μπροστά σε ένα ποτάμι που κατέβαζε κρασί ολόιδιο με το χιώτικο. Ήταν τόσο άφθονο που σε μερικά μέρη μπορούσε κανείς και με καράβι να το περάσει. Βλέποντας τα σημάδια αυτά που έδειχναν ότι ο Διόνυσος πέρασε από εκεί, σκεφτόμαστε πως είχαμε ένα λόγο παραπάνω να πιστέψουμε στο επίγραμμα της στήλης. Επειδή θέλησα να μάθω από πού πήγαζε το ποτάμι, άρχισα να προχωρώ δίπλα του αντίθετα με το ρεύμα. Πηγή δεν βρήκα καμιά, μόνο πολλά και μεγάλα κλίματα φορτωμένα στα φύλλα. Από το καθένα, κοντά στη ρίζα, έσταζε διάφανο κρασί,
και από τις σταγόνες αυτές σχηματιζόταν το ποτάμι. Μέσα του μπορούσε να δει κανείς και πολλά ψάρια που έμοιαζαν πολύ στο χρώμα και στη γεύση με το κρασί. Πιάσαμε μερικά, τα φάγαμε και μεθύσαμε. Τότε τα ανοίξαμε και βρήκαμε πως ήταν γεμάτα μούστο. Ύστερα όμως σκεφτήκαμε τα άλλα ψάρια που ζουνε στο νερό, τα ανακατεύαμε και μετριάζαμε τη μεγάλη κρασοφαγία. Ύστερα πήραμε μερικές στάμνες και κουβαλήσαμε νερό. Πήραμε και κρασί από το ποτάμι. Τέλος ξενυχτήσαμε εκεί κοντά στην παραλία και τα χαράματα ξανυχτήκαμε με ελαφρό αεράκι. Κατά το μεσημέρι, όταν πια δεν βλέπαμε το νησί, ξαφνικά σηκώθηκε σύφουνας που στριφογύρισε το καράβι και το σήκωσε ψηλά ίσα με 300 στάδια και δεν το άφηνε να ξαναπέσει στη θάλασσα. Έτσι σηκωτό καθώς ήταν, το έσπροχνε μπροστά ο αέρας που είχε πέσει στα πανιά και τα φούσκωνε. 7 μέρες και 7 νύχτες αεροδρομήσαμε. Την 8η μέρα διακρίναμε μια μεγάλη στεριά στον αέρα σαν νησί που είχε σχήμα σφαίρας και ήταν λουσμένη στο φως. Την πλησιάσαμε, αγκυροβολήσαμε και ξεμπαρκάραμε. Καθώς εξερευνούσαμε τη χώρα, βρήκαμε πως ήταν κατοικημένη και καλλιεργημένη. Και όσο ήταν μέρα, δεν διακρίναμε από εκεί τίποτα. Σαν έπεσε όμως η νύχτα, άρχισαν να ξεπροβάλλουν και άλλα πολλά νησιά, άλλα μεγαλύτερα και άλλα μικρότερα, που είχαν το χρώμα της φωτιάς. Από κάτω μας φάνηκε και μια άλλη στεριά με πολιτείες, ποτάμια, θάλασσες, δάση και βουνά. Αυτή λοιπόν είπαμε πως έπρεπε να είναι η γη μας. Αποφασίσαμε να προχωρήσουμε και πιο πέρα συναντήσαμε όμως τους υπόγειπους, όπως τους λένε εκεί, και μας έπιασαν. Οι υπόγειποι είναι άνθρωποι που καβαλικεύουν μεγάλους γήπες και που χρησιμοποιούν τα όρνια αυτά για άλογα. Οι γήπες πάλι είναι πελώριοι και τις πιο πολλές φορές έχουν 3 κεφάλια. Το πόσο μεγάλη είναι θα μπορούσε να το καταλάβει κανείς από τούτο. Έχουν φτερούγες που η καθεμιά είναι πιο μακριά και πιο χοντρή από το κατάρτι μεγάλου φορτηγού πλοίου. Αυτοί οι υπόγειποι έχουν διαταγή να πετούν ολόγυρα στο νησί και αν βρουν κανέναν ξένο να τον οδηγούν στον βασιλιά. Μας έπιασαν λοιπόν και μας οδήγησαν μπροστά του. Εκείνος μόλις μας είδε, μας κατάλαβε από τα ρούχα και είπε «Ξένοι, είστε λοιπόν Έλληνες?» Και όταν το παραδεχτήκαμε είπε «Πώς φτάσατε εδώ διασχίζοντας τόση μεγάλη απόσταση στον αέρα?» Και εμείς του τα είπαμε όλα. Τότε άρχισε και εκείνος να μας διηγείται τα δικά του. Ότι δηλαδή και τον ίδιο που ήταν άνθρωπος και τον έλεγαν Ενδυμίωνα, κάποτε την ώρα που κοιμόταν τον άρπαξαν από τη γη, τον έφεραν εδώ και τον έκαναν βασιλιά
σε τούτη τη χώρα. Ο τόπος του, είπε, ήταν αυτός που σε μας κάτω φαίνεται για φεγγάρι. Ύστερα μας έδωσε κουράγιο και είπε να μην φοβόμαστε τίποτα. Ό,τι χρειαζόμαστε θα το έχουμε. Και αν κερδίσω, συνέχισε, τον πόλεμο που τώρα αρχίζω εναντίον των κατοίκων του ήλιου, θα ζήσετε κοντά μου οι πιο ευτυχισμένοι από όλους τους ανθρώπους. Ρωτήσαμε ποιοι ήταν οι εχθροί και ποια ήταν η αιτία της έχθρας τους. Ο Φαέθων, είπε, ο βασιλιάς των κατοίκων του ήλιου, γιατί κατοικείται και ο ήλιος, όπως ακριβώς και η σελήνη. Μας πολεμά εδώ και πολλά χρόνια τώρα. Άρχισε τον πόλεμο από την εξής αιτία. Κάποτε συγκέντρωσα τους πιο φτωχούς από το βασίλειό μου και θέλησα να ιδρύσω μια αποικία στην Αφροδίτη που ήταν έρημη και ακατοίκητη. Ο Φαέθων ζήλεψε και προσπάθησε να εμποδίσει την ίδρυσή της και μας ρίχτηκε στα μισά του δρόμου πάνω στους υπομύρμηγκες του. Εκείνη τη φορά νικηθήκαμε γιατί δεν είμαστε το ίδιο ετοιμασμένοι και γυρίσαμε πίσω. Τώρα όμως θέλω να ξαναρχίσω τον πόλεμο και να ιδρύσω την αποικία. Αν επιθυμείτε λοιπόν, πάρτε μέρος στην εκστρατεία και εγώ θα δώσω στον καθένα σας ένα βασιλικό γήπα και τον υπόλοιπο οπλισμό. Θα ξεκινήσουμε αύριο. Ας γίνει, είπα, έτσι, αφού το βρίσκεις εσύ σωστό. Τότε λοιπόν διπνήσαμε και μείναμε στο παλάτι του. Τα χαράματα σηκωθήκαμε και αρχίσαμε να παίρνουμε τις θέσεις μας, γιατί οι σκοποί μας ειδοποιούσαν πως οι εχθροί πλησίαζαν. Όλος ο στρατός μας έφτανε τις 100.000 χωρίς να υπολογίζουμε αυτούς που κουβαλούσαν τις αποσκευές, τους μηχανικούς, τους πεζούς και τους ξένους συμμάχους. Από τις 100.000 οι 80 ήταν οι υπόγειποι και 20 αυτοί που καβαλίκευαν τα λαχανόφτερα. Τα λαχανόφτερα είναι και αυτά τεράστια όρνια που αντί για φτέρωμα έχουν σε όλο τους το σώμα πολύ πυκνά λάχανα, ενώ οι μακριές φτερούγες τους μοιάζουν πιο πολύ με μαρουλόφυλλα. Δίπλα τους είχαν παραταχτεί οι κεχροβόλοι και οι σκορδομάχοι. Είχαν έρθει σύμμαχοι για το βασιλιά και από τη Μεγάλη Άρκτο 30.000 ψιλοτοξότες και 50.000 ανεμοδρόμοι. Οι ψιλοτοξότες υπέβουν μεγάλους ψήλους, από τους οποίους έχουν πάρει και το όνομα, ψήλους μεγάλους όσο 12 ελέφαντες. Οι ανεμοδρόμοι πάλι είναι πεζοί που ωστόσο πετούν στον αέρα χωρίς φτερά με τον ακόλουθο τρόπο. Φορούν χιτώνες μακριούς ως τα πόδια που τους φουσκώνει ο αέρας σαν καραβόπανα και τους σμπρώχνει όπως τα πλοία. Αυτούς συνήθως τους χρησιμοποιούν στις μάχες για πελταστές. Διαδεινόταν πως θα έρχονταν και από τα αστέρια που είναι πάνω από την Καπαδοκία 50.000 υπογέρανοι. Αυτούς εγώ δεν τους είδα, γιατί τελικά δεν ήρθαν.
Έτσι δεν τόλμησα να περιγράψω πως ήταν, μια και έλεγαν για εκείνους πράγματα τερατώδη και απίστευτα. Αυτή ήταν η δύναμη του Ενδυμίωνα. Οπλισμό είχαν τον ίδιο όλοι. Τα κράνη τους ήταν από κουκιά, γιατί στον τόπο τους έχουν μεγάλα και γερά κουκιά. Οι θώρακες τους ήταν μελέπια, όλοι από λούπινα. Ράβουν τις φλούδες από λούπινα τη μια με την άλλη και έτσι κατασκευάζουν τους θώρακες. Οι φλούδες από τα λούπινα είναι αδιαπέραστες όπως το κέρατο. Οι ασπίδες και τα ξύφη τους ήταν σαν τα ελληνικά. Όταν έφτασε η ώρα της μάχης, παρατάχτηκαν έτσι. Την δεξιά πτέρυγα την κρατούσαν οι υπόγειποι και ο βασιλιάς περιτριγυρισμένος από τους επιλέκτους του. Ανάμεσα σε αυτούς είμαστε κι εμείς. Την αριστερή την κρατούσαν τα λαχανόφτερα. Στη μέση μπήκαν οι σύμμαχοι, καθένας όπως έκρινε καλύτερα. Οι πεζοί, που ήταν κάπου 60 εκατομμύρια, παρατάχτηκαν με τον ακόλουθο τρόπο. Στη σελήνη ζουν πολλές και μεγάλες αράχνες που η καθεμιά ξεπερνά κατά πολύ ένα κυκλαδίτικο νησί. Αυτές τις πρόσταξε να υφάνουν πέρα για πέρα το αέρινο διάστημα που βρίσκεται ανάμεσα στη σελήνη και στην Αφροδίτη. Μόλις αποτελείωσαν το έργο και δημιούργησαν ένα πλάτωμα σαν πεδιάδα, πάνω του παράταξε το πεζικό. Αρχηγός τους ήταν ο Νυκτερίων, ο γιος του Ευδιάνακτα, μαζί με άλλους 2. Όσο για τους εχθρούς, την αριστερή παράταξη κρατούσαν οι υπομύρμηγκες και ανάμεσά τους ήταν και ο Φαέθων. Οι υπομύρμηγκες είναι φτερωτά θηρία που μοιάζουν σε όλα με τα δικά μας μυρμήγκια εκτός από το μέγεθος. Ο μεγαλύτερος τους έφτανε και τα 60 μέτρα. Πολεμούσαν όχι μόνο αυτοί που τους καβαλίκευαν, αλλά και οι ίδιοι και κυρίως με τα κέρατά τους. Έλεγαν πως ήταν κάπου 50.000. Δεξιά τους παρατάχτηκαν οι αεροκόνοπες, περίπου 50.000 κι αυτοί, όλοι οι τοξότες καβάλα πάνω σε μεγάλα κουνούπια. Δίπλα τους οι αεροκόρδακες, πεζοί με ελαφρύ οπλισμό, που ήταν ωστόσο και αυτοί πολεμιστές. Έριχναν από μακριά με τις σφεντώνες τους πελώρια ρεπάνια και όποιον χτυπούσαν δεν μπορούσε να αντέξει ούτε για λίγο, μόνο άρχιζε να ξεψυχάει, βγάζοντας από το τραύμα του μια δυσοδεία. Τέλεια. Έλεγαν πως άλυφαν τα βέλη τους με δηλητήριο από μολόχα. Έλεγαν πως και από τους συμμάχους του Φαέθοντα καθυστερούσαν οι σφενδονιστές που είχε ζητήσει από το Γαλαξία και οι νεφελοκένταυροι. Οι τελευταίοι έφτασαν που να μην έσωναν όταν πια η μάχη είχε κριθεί, ενώ οι σφενδονιστές δεν παρουσιάστηκαν καθόλου. Γι' αυτό λένε πως ο Φαέθων,
οργίστηκε εναντίον τους και αργότερα έκαψε τη χώρα τους. Αυτή λοιπόν στάθηκε και του Φαέθοντα η δύναμη με την οποία βάδιζε εναντίον μας. Μόλις ύψωσαν τις σημαίες της μάχης και ογκάνισαν οι Ιόνοι, αυτούς έχουν για σαλπιγκτές, άρχισαν να πολεμούν. Η αριστερή παράταξη των κατοίκων του ήλιου τράπηκε αμέσως σε φυγή, χωρίς ούτε καν να αντισταθεί στους υπόγειπους. Εμείς τους κυνηγούσαμε και τους σκοτώναμε. Η δεξιά τους όμως παράταξη νικούσε την αριστερή δική μας. Και όταν επιτέθηκαν και οι αεροκόνοπες, καταδίωξαν τους δικούς μας ως τους πεζούς. Αλλά εκεί με τη βοήθεια και των πεζών οι εχθροί γύρισαν τις πλάτες και άρχισαν να φεύγουν, και προπάντων όταν έμαθαν πως στην αριστερή πλευρά οι δικοί τους είχαν νικηθεί. Όταν η φυγή τους είχε πια γενικευτεί, πολλοί ήταν αυτοί που πιάνονταν ζωντανοί, μα πολλοί και αυτοί που σκοτώνονταν. Το αίμα έτρεχε άφθονο στα σύννεφα, ώστε να βάφονται και να φαίνονται κόκκινα, όπως τα βλέπουμε από την γη την ώρα που βασιλεύει ο ήλιος. Ακόμη άφθονο αίμα έσταζε και στη γη, έτσι που αναρωτήθηκα μήπως κάτι τέτοιο είχε συμβεί και πιο παλιά εδώ πάνω, και ο Όμηρος νόμισε πως ο Δίας έβρεξε αίμα για το θάνατο του Σαρπηδόνα. Όταν γυρίσαμε από την καταδίωξη, στήσαμε 2 τρόπαια. Το ένα το στήσαμε πάνω στο πλέγμα που είχαν υφάνει οι αράχνες για τη νίκη μας στην πεζομαχία, και το άλλο στα σύννεφα για τη νίκη μας στην αερομαχία. Ενώ όμως ακόμα γίνονταν αυτά, οι σκοποί ειδοποιούσαν πως κάλπαζαν εναντίον μας οι νεφελοκένταυροι, αυτοί που έπρεπε να έρθουν να βοηθήσουν το Φαέθοντα πριν από τη μάχη. Και πράγματι φαίνονταν να πλησιάζουν. Ήταν ένα θέαμα πολύ αλόκοτο, καθώς ήταν μισοί άνθρωποι και μισοί φτερωτά άλογα. Το ανθρώπινο μέρος ήταν όσο το πάνω μισό από τον κολοσσό της Ρόδου, το αλογίσιο όσο ένα μεγάλο φορτηγό πλοίο. Το πλήθος τους δεν το ανέφερα για να μην φανεί απίστευτο. Τόσο πολλοί ήταν. Αρχηγό είχαν τον Τοξότη από το Γαλαξία. Σαν έμαθαν πως οι φίλοι τους είχαν νικηθεί, έστειλαν μήνυμα στον Φαέθοντα να επιτεθεί πάλι, ενώ οι ίδιοι συνάχτηκαν και έπεσαν πάνω στους κατοίκους της Σελήνης, που ήταν ασύντακτοι, καθώς είχαν σκορπίσει χωρίς καμία τάξη για την καταδίωξη και για τα λάφυρα. Αμέσως τους έτρεψαν όλους σε φυγή, ενώ τον ίδιο το βασιλιά τον καταδίωξαν προς την πόλη και τους σκότωσαν τα πιο πολλά από τα όρνια του. Γκρέμισαν και τα τρόπαια και ερήμωσαν ολόκληρο το μέρος που είχαν υφάνει οι αράχνες. Εμένα και 2 άλλους από τους συντρόφους μου μας έπιασαν εχμαλώτους. Στο μεταξύ είχε πια φτάσει και ο Φαέθων, και τότε εκείνοι άρχισαν να στείνουν άλλα τρόπαια. Εμάς μας έδεσαν τα χέρια πιστάγκωνα
με ένα κομμάτι από δίχτυ αράχνης και την ίδια μέρα μας οδήγησαν στον ήλιο. Την πόλη όμως δεν θέλησαν να την πολιορκήσουν, παρά γύρισαν πίσω και άρχισαν να αποκλείουν με τείχος το διάστημα του αέρα ανάμεσα στη σελήνη και στον ήλιο, για να μην φτάνει το φως του ήλιου σε αυτήν. Το τείχος, που ήταν από σύννεφα, ήταν διπλό, ώστε έγινε πραγματική έκλειψη της σελήνης και ολόκληρη βυθίστηκε σε ένα ατελείωτο σκοτάδι. Ο Ενδυμίων, αναγκασμένος από αυτό, έστειλε και παρακάλεσε να γκρεμίσουν το τείχος και να μην τους αφήσουν να ζουν στο σκοτάδι, και υποσχέθηκε πως και φόρους θα πλήρωνε και σύμμαχος θα γινόταν και στο μέλλον δεν θα τους ξαναπολεμούσε ποτέ πια. Για όλα αυτά ήθελε να δώσει και ο Μύρους. Ο Φαέθων συγκέντρωσε τους δικούς του 2 φορές. Στην πρώτη συγκέντρωση δεν χαλάρωσαν καθόλου την οργή τους, στη δεύτερη όμως άλλαξαν γνώμη και δέχτηκαν την ειρήνη με τους ακόλουθους όρους. Οι κάτοικοι του ήλιου και οι σύμμαχοί τους έκαναν συνθήκη με τους κατοίκους της σελήνης και τους συμμάχους τους, με τον όρο οι κάτοικοι του ήλιου να γκρεμίσουν το τείχος, να μην ξαναμπούν στη σελήνη και να επιστρέψουν τους αιχμαλώτους τον καθένα για ορισμένο ποσό. Οι κάτοικοι της σελήνης να αφήσουν αυτόνομα τα άλλα αστέρια και να μην ξαναπάρουν τα όπλα εναντίον των κατοίκων του ήλιου. Ο ένας να βοηθάει τη χώρα του άλλου αν κάποιος τους επιτεθεί. Ο βασιλιάς της σελήνης να πληρώνει κάθε χρόνο φόρο στον βασιλιά του ήλιου 10.000 αμφορείς γεμάτους δροσιά. Να δώσει και ο Μύρους από τους δικούς του 10.000. Να στείλουν απίκους στην Αφροδίτη όλοι μαζί και στον απικισμό να μπορεί να λάβει μέρος και από τους άλλους όποιος θέλει. Τέλος, να αναγράψουν τη συνθήκη σε στήλη από κεχριμπάρι και να τη στήσουν μέσα στον αέρα στα σύνορα. Ορκίστηκαν από τους κατοίκους του ήλιου ο Πυρονίδης, ο Θερίτης και ο Φλόγιος, από τους κατοίκους της σελήνης ο Νίκτορ, ο Μίνιος και ο Πολυλάμπης. Με αυτούς τους όρους έγινε η ειρήνη. Αμέσως άρχισαν να γκρεμίζουν το τείχος και εμάς τους αιχμαλώτους μας έδωσαν πίσω. Όταν φτάσαμε στη σελήνη, βγήκαν να μας προεπαντήσουν και μας καλωσόριζαν με δάκρυα στα μάτια και οι σύντροφοί μας, αλλά και ο ίδιος ο Ενδυμίων, που επέμενε να μείνουμε κοντά του και να πάρουμε μέρος στον απικισμό. Εγώ όμως δεν δεχόμουν με κανένα τρόπο και ζητούσα να με στείλει πίσω, κάτω στη θάλασσα. Σαν κατάλαβε ότι ήταν αδύνατο να με πείσει, μας έστειλε πίσω αφού μας φιλοξένησε 7 ημέρες. Οι κάτοικοι της σελήνης θεωρούν κάποιον ωραίο αν είναι φαλακρός και δεν έχει μαλλιά. Τους μαλλιαρούς τους συχαίνονται. Αντίθετα, στα αστέρια που λέγονται κομήτες, όμορφους θεωρούν τους μακριμάλιδες. Στη σελήνη βρίσκονταν μερικοί που μας ιστορούσαν για εκείνα τα μέρη.
ακόμα οι κάτοικοι της σελήνης βγάζουν και γένια λίγο πάνω από τα γόνατα. Νύχια δεν έχουν στα πόδια και είναι όλοι τους μονοδάχτυλοι. Πάνω στους γλωτούς τους φυτρώνει ένα μακρύ σαν ουρά λάχανο που είναι πάντα πράσινο και δεν σπάει όταν ξαπλώνουν ανάσκελα. Από τη μύτη τους όταν τη φυσούν βγάζουν δυνατό μέλι. Όταν πάλι δουλεύουν ή γυμνάζονται, ολόκληρο το κορμί τους υδρώνει γάλα, από το οποίο μπορεί κανείς και τυρί να πήξει αν στάξει μέσα του λίγο από το μέλι. Λάδι κάνουν από τα κρεμμύδια τους και είναι πολύ πυκνό και ευωδιαστό σαν μύρο. Έχουν και πολλά αμπέλια που βγάζουν νερό, γιατί οι ρόγες από τα σταφύλια είναι σαν χαλάζι και νομίζω όταν σηκωθεί αέρας και κουνήσει τα κλίματα εκείνα, τότε σε μας κάτω πέφτει το χαλάζι καθώς κόβονται τα σταφύλια. Την κοιλιά τους την έχουν για σακούλα όπου βάζουν ό,τι χρειάζονται, γιατί μπορούν να την ανοίγουν και να την ξανακλίνουν. Μου φαίνεται πως μέσα της δεν υπάρχουν καθόλου έντερα ή, για να πω καλύτερα, υπάρχει τούτο μόνο. Ένα πυκνό και δασί τρίχωμα, ώστε και τα νεογέννητα όταν κάνει κρύο να κρύβονται σε αυτή. Ρούχα οι πλούσιοι έχουν γυάλινα μαλακά, ενώ οι φτωχοί χάλκινα υφαντά. Στους τόπους εκείνους υπάρχει άφθονος χαλκός που τον βρέχουν και τον δουλεύουν όπως το μαλλί. Για τα μάτια τους όμως διστάζω να πω τι λογής ήταν, για να μην νομίσει κανείς ότι λέω ψέματα, επειδή ο λόγος μου θα φανεί απίστευτος. Ωστόσο θα το πω και αυτό. Τα μάτια τους λοιπόν είναι κινητά και όποιος θέλει τα βγάζει και τα φυλάει ώσπου να ξαναχρειαστεί να δει. Τότε τα βάζει και βλέπει. Πολλοί όταν χάσουν τα δικά τους δανείζονται από άλλους και βλέπουν. Άλλοι πάλι έχουν πολλά ζευγάρια μάτια φυλαγμένα, οι πλούσιοι. Τα αυτιά τους είναι φύλλα από πλατάνια, εκτός από τους δενδρίτες που τα έχουν ξύλινα. Αλλά και κάποιο άλλο παράδοξο πράγμα είδα στα ανάκτορα. Πάνω από ένα πηγάδι, όχι πολύ βαθύ, βρίσκεται ένας μεγάλος καθρέφτης. Αν κατεβεί κανείς στο πηγάδι, ακούει όλα όσα λένε κάτω στη γη. Αν πάλι κοιτάξει τον καθρέφτη, βλέπει όλες τις πολιτείες και όλους τους λαούς σαν να βρίσκεται ανάμεσά τους. Τότε είδα τους δικούς μου και ολόκληρη την πατρίδα. Αν όμως με έβλεπαν και εκείνοι, αυτό δεν μπορώ να το πω με σιγουριά. Όποιος δεν πιστεύει πως αυτά έτσι είναι, αν κάποτε και ο ίδιος πάει εκεί, θα μάθει πως λέω την αλήθεια. Και για να ξαναγυρίσω τέλος πάντων στη διήγησή μου, κάποτε αποχαιρετήσαμε το βασιλιά και τους δικούς του, μπήκαμε στο καράβι και ανοιχτήκαμε. Σε μένα ο ενδυμίων είχε χαρίσει και δώρα 2 γυάλινους χιτώνες
5 χάλκινους και μια πανοπλία από λούπινα, που όλα αυτά τα άφησα στο Κήτος. Έστειλε μαζί μας και 1000 υπόγειπους για να μας συνοδεύσουν, ήσαμε 500 στάδια. Στη διαδρομή μας περάσαμε από πολλές και διάφορες χώρες και αράξαμε στην Αφροδίτη, που μόλις είχε αρχίσει να κατοικείται. Εκεί βγήκαμε και πήραμε νερό. Ύστερα μπήκαμε στο Γαλαξία και πλέαμε ΣΥΡΙΖΑ με τη στεριά του ήλιου που τον είχαμε στα αριστερά μας. Όμως δεν αποβιβαστήκαμε, μόλο που το λαχταρούσαν πολύ οι σύντροφοί μου, γιατί δεν μας άφησε ο αέρας. Θαυμάζαμε ωστόσο τη χώρα που ήταν ολοπράσινη, έφορη και γεμάτη νερά και πολλά αγαθά. Τότε μας είδαν οι νεφελοκένταυροι, οι μισθοφόροι του Φαέθοντα, και πέταξαν και ήλθαν στο καράβι μας. Μόλις όμως έμαθαν πως είμαστε σύμμαχοι, ξανά φύγαν. Στο μεταξύ είχαν πια φύγει και οι υπόγειποι που μας συνόδευαν. Εμείς συνεχίσαμε το ταξίδι μας ένα μερόνυχτο και κατά το απόγευμα της δεύτερης μέρας φτάσαμε στη λεγόμενη Λιχνόπολη, ενώ είχαμε πια αρχίσει να πλέουμε προς τη γη. Η πολιτεία αυτή βρίσκεται ανάμεσα στις Πλιάδες και Ιάδες, είναι όμως πολύ πιο χαμηλά από το Γαλαξία. Βγήκαμε έξω στη στεριά, μα άνθρωπο δεν βρήκαμε κανένα, μόνο πολλά λιχνάρια που περιδιάβαζαν εδώ και εκεί και περνούσαν τον καιρό τους στην αγορά ή στο λιμάνι. Τα πιο πολλά ήταν μικρά, σαν να πούμε οι φτωχοί του τόπου, και λίγα μόνο τα μεγάλα και τρανά που ήταν πολύ φωτεινά και ξεχώριζαν από τα άλλα. Το καθένα είχε δική του ξεχωριστή κατοικία, ένα λιχναρόσπιτο. Είχαν και ονόματα όπως οι άνθρωποι και τα ακούγαμε που μιλούσαν κιόλας, και όχι μόνο δεν μας έκαναν κανένα κακό, αλλά μας προσκαλούσαν να μας φιλοξενήσουν. Εμείς ωστόσο φοβόμαστε και κανένας δεν τόλμησε να πάει ούτε για φαγητό ούτε για ύπνο. Το διοικητήριό τους είναι χτισμένο στο κέντρο της πόλης, όπου μένει ο άρχοντάς τους όλη τη νύχτα και φωνάζει τον καθένα με το όνομά του. Όποιος δεν παρουσιαστεί αμέσως καταδικάζεται σε θάνατο σαν λιποτάκτης, και ο θάνατος είναι το σβήσιμο της φωτιάς του. Εμείς στεκόμαστε εκεί κοντά και βλέπαμε αυτά που γίνονταν και ακούγαμε τα λιχνάρια να απολογούνται και να λένε για ποιο λόγο είχαν καθυστερήσει. Εκεί αναγνώρισα και το δικό μας λιχνάρι. Το χαιρέτησα και ζήτησα να μάθω πώς ήταν τα πράγματα στο σπίτι μας. Και αυτό μου τα διηγήθηκε όλα. Εκείνη λοιπόν τη νύχτα μείναμε στη Λιχνόπολη και την άλλη μέρα ξεκινήσαμε και αρμενίζαμε κοντά πια στα σύννεφα. Εκεί είδαμε και θαυμάσαμε και την πόλη Νεφελοκοκυγία, όπου όμως δεν βγήκαμε γιατί δεν μας άφηνε ο αέρας. Στην πολιτεία αυτή έλεγαν πως βασιλιάς ήταν ο Κόρονος, ο γιος του Κωτυφίωνα.
Εγώ τότε θυμήθηκα τον ποιητή Αριστοφάνη, άνθρωπο σοφό, που λέει την αλήθεια και που άδικα δεν τον πιστεύουν για όσα έχει γράψει. 3 μέρες αργότερα διακρίναμε πια καθαρά και τον ωκεανό, αλλά αστεριά δεν βλέπαμε πουθενά εκτός από τις χώρες που ήταν στον αέρα. Όμως και αυτές φαίνονταν γεμάτες από φωτιά και πλημμυρισμένες από λάμψη. Κατά την 4η ημέρα, γύρω στο μεσημέρι, ο αέρας πήρε να υποχωρεί και να κοπάζει και τότε πέσαμε μαλακά στη θάλασσα. Πάνω που το λέω. Μόλις αγγίξαμε το νερό, πλημμυρίσαμε από χαρά και αγαλίαση και είμαστε 3 ευτυχισμένοι με το γεγονός αυτό. Ξεμπαρκάραμε και αρχίσαμε να κολυμπάμε, μια και για καλή μας τύχη ήταν γαλήνη και η θάλασσα ακίμαντη. Φαίνεται όμως πως συχνά μια αλλαγή στο καλύτερο γίνεται αρχή για μεγαλύτερα κακά. Γιατί και εμείς 2 μόνο μέρες ταξιδέψαμε με καλό καιρό. Τα ξημερώματα της Τρίτης είδαμε κατά την Ανατολή θηρία και πολλά άλλα κήτη, προπαντός όμως ένα που ξεχώριζε από όλα και ήταν μεγάλο, ήσαμε 1500 στάδια. Τεράστιο. Έτρεχε κατά πάνω μας με ανοιχτό το στόμα, ταράζοντας από μακριά τη θάλασσα. Ήταν περιλουσμένο με αφρό και μας έδειχνε τα δόντια του όλα σουβλερά όπως τα παλούκια και άσπρα σαν να ήταν από ελεφαντόδοντο. Εμείς αποχαιρετιστήκαμε για τελευταία φορά, αγκαλιαστήκαμε και περιμέναμε. Και αυτό που είχε φτάσει κοντά μας ρούφηξε και μας κατάπιε μαζί με το καράβι. Δεν πρόλαβε ωστόσο να μας κομματιάσει με τα δόντια του, επειδή το πλοίο ανάμεσα από τα ανοίγματά τους γλίστρισε στην κοιλιά του. Όταν βρεθήκαμε μέσα, στην αρχή ήταν σκοτάδι και δεν διακρίναμε τίποτα. Ύστερα όμως άνοιξε το στόμα του και είδαμε ένα μεγάλο κύλωμα, πλατή πέρα για πέρα και βαθύ, αρκετό να χωρέσει μια πολυάνθρωπη πόλη. Μέσα του είχε μικρά και μεγάλα ψάρια, πολλά άλλα θηρία κατασπαραγμένα, καραβόπανα, άγκυρες, ανθρώπινα κόκαλα και εμπορεύματα. Στη μέση ήταν στεριά και λόφοι που σχηματίστηκαν, νομίζω, από τη λάσπη που κατάπινε το κήτος και που ύστερα σιγά σιγά κατακάθιζε. Όπως και να είναι, μια φορά πάνω στη στεριά είχε φυτρώσει ένα δάσος με δέντρα κάθε είδους, είχαν βλαστήσει λαχανικά και όλα έδιναν την εντύπωση πως τα καλλιεργούσαν. Η περιφέρεια της ξηράς ήταν 240 στάδια. Τέλος μπορούσε να δει κανείς και θαλασσοπούλια, γλάρους και αλκιόνες που έχτιζαν τις φωλιές τους πάνω στα δέντρα. Τρομερή αφήγηση. Τότε λοιπόν εμείς για πολλή ώρα κλαίγαμε. Ύστερα σήκωσα τους συντρόφους μου και βάλαμε στηρίγματα στο καράβι. Βάζω λίγο νεράκι. Τρομερή αφήγηση. Τρίψαμε ξύλα, ανάψαμε φωτιά
και ετοιμάσαμε φαγητό με ό,τι βρέθηκε. Ολόγυρα υπήρχαν άφθονα και κάθε λογής κρέατα από ψάρια. Νερό είχαμε ακόμη αυτό που πήραμε από την Αφροδίτη. Την άλλη μέρα, όταν σηκωθήκαμε, κάθε φορά που το Κήτος άνοιγε το στόμα του, βλέπαμε άλλοτε βουνά, άλλοτε μόνο τον ουρανό, πολλές φορές όμως και νησιά. Καταλαβαίναμε πως το θηρίο έτρεχε γρήγορα σε κάθε μεριά της θάλασσας. Όταν είχαμε πια συνηθίσει στη διαμονή εκείνη, πήρα 7 από τους συντρόφους και άρχισα να προχωρώ στο δάσος, γιατί ήθελα να τα εξερευνήσω όλα. Δεν είχαμε ακόμα προχωρήσει καλά, μήτε 5 στάδια, όταν βρήκαμε ένα ναό του Ποσειδώνα, όπως φανέρωνε η επιγραφή. Σε λίγη απόσταση είδαμε και πολλούς τάφους με επιτύμβιες στήλες και μια πηγή με πεντακάθαρο νερό. Ακόμα ακούαμε και γάβγισμα σκυλιού και από μακριά φαινόταν και καπνός. Συμπεράναμε πως υπήρχε κάποια αγρικία. Προχωρήσαμε λοιπόν βιαστικά και βρεθήκαμε μπροστά σε έναν γέρο και έναν νεαρό που δούλευαν με ζήλο σε ένα λαχανόκηπο. Προσπαθούσαν να μεταφέρουν με αυλάκι σε αυτό νερό από την πηγή. Σταματήσαμε χαρούμενοι, την ίδια στιγμή όμως και φοβισμένοι. Αλλά και εκείνοι είχαν πάθει, φαίνεται, το ίδιο με μας και στέκονταν αμίλητοι. Ύστερα από λίγο ο γέρος είπε: «Ποιοι λοιπόν είστε εσείς, ξένοι? Είστε τίποτα θαλασσινοί δαίμονες ή άνθρωποι δυστυχισμένοι όπως εμείς? Γιατί εμείς, μολονότι είμαστε άνθρωποι στεριανοί, τώρα έχουμε γίνει θαλασσινοί και πλέουμε μαζί με τούτο το θηρίο που μας κρατεί μέσα του, χωρίς καλά να ξέρουμε αυτό που παθαίνουμε. Νομίζουμε πως έχουμε πεθάνει, αλλά την ίδια στιγμή πιστεύουμε πως ζούμε κιόλας». Σε αυτά εγώ απάντησα: «Και εμείς, γέροντα, είμαστε άνθρωποι νεοφερμένοι, που πριν από λίγο μαζί με το καράβι μας κατάπιε το θηρίο και τώρα προχωρήσαμε γιατί θέλαμε να μάθουμε πώς έχουν τα πράγματα στο δάσος, έτσι μεγάλο και πυκνό που φάνταζε. Και όπως φαίνεται, κάποιος θεός μας οδήγησε για να σε δούμε και για να μάθουμε πως δεν είμαστε οι μόνοι φυλακισμένοι σε αυτό το θηρίο. Μα για πες μας τη συμφορά σου, ποιος είσαι και πώς βρέθηκες εδώ μέσα?» Μας απάντησε πως δεν θα πει τίποτα, ούτε θα μας ρωτήσει προτού μας φιλοξενήσει με ό,τι έχει. Μας πήρε λοιπόν και μας οδήγησε στο σπίτι του. Το είχε κάνει αρκετά άνετο, εφοδιασμένο με κρεβάτια και με άλλα χρειαζούμενα. Μας πρόσφερε λαχανικά, φρούτα, ψάρια, ως και κρασί. Και όταν πια είχαμε καλά χορτάσει, τότε ζήτησε να μάθει τα παθήματά μας. Εγώ του τα διηγήθηκα όλα με τη σειρά τους. Τη θύελλα, τα σχετικά με το νησί, το ταξίδι μας στον αέρα, τον πόλεμο και όλα τα άλλα, ως την κατάδυσή μας στο Κήτος. Ο γέρος σάστησε και πήρε και ο ίδιος με σειρά να διηγείται τα δικά του. «Ξένοι μου», είπε, «στην καταγωγή είμαι Τσίπριος. Ξεκίνησα από την πατρίδα για εμπόριο με έναν υπηρέτη που βλέπετε και με άλλους δούλους και πλέαμε για την Ιταλία με διάφορα εμπορεύματα
πάνω σε ένα μεγάλο καράβι. Ίσως να το είδατε τσακισμένο στο στόμα του Κήτους. Ίσα με τη Σικελία το ταξίδι μας πήγε καλά. Από εκεί όμως μας άρπαξε δυνατός αέρας και ύστερα από 3 μέρες μας έφερε στον ωκεανό, όπου μας βρήκε το Κήτος και μας κατάπιε, πλοίο και πλήρωμα μαζί. Σωθήκαμε μόνο εμείς οι δυο, οι άλλοι πέθαναν. Θάψαμε τους συντρόφους μας και χτίσαμε ναό στον Ποσειδώνα. Ζούμε αυτήν εδώ τη ζωή. Καλλιεργούμε λαχανικά και τρεφόμαστε με ψάρια και φρούτα. Το δάσος, όπως βλέπετε, είναι μεγάλο και έχει πολλά αμπέλια που δίνουν πάρα πολύ γλυκό κρασί. Είδατε ίσως και την πηγή με το ωραίο και ολόδροσο νερό. Τα κρεβάτια μας τα κάνουμε από φύλλα και φωτιά ανάβουμε όσοι θέλουμε. Ακόμα κυνηγούμε αγριοπούλια όσα μπαίνουν στο θηρίο, ψαρεύουμε ψάρια ζωντανά βγαίνοντας στα σπάραχνα του Κήτους, όπου και λουζόμαστε όταν θέλουμε. Εδώ κοντά βρίσκεται και μια λίμνη που έχει περιφέρεια 20 στάδια και είναι γεμάτη ψάρια κάθε είδους. Σ' αυτήν κολυμπούμε και πλέουμε πάνω σε ένα μικρό σκάφος που εγώ έφτιαξα. Από τότε που μας κατάπιε το Κήτος έχουν περάσει 27 χρόνια. Όλα τα άλλα μπορούμε ίσως και τα ανεχόμαστε. Οι γείτονες όμως και οι διπλανοί μας είναι πολύ κακοί και ανυπόφοροι, γιατί είναι ακοινώνητοι και άγριοι. Μα αλήθεια λοιπόν, είπα εγώ, υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι στο Κήτος? Και πολλοί μάλιστα, είπε, όμως αφιλόξενοι με μορφές αλόκοτες. Στα δυτικά του δάσους, κατά την ουρά του θηρίου, κατοικούν οι ταριχάνες, όντα με μάτια χελιού και πρόσωπο καραβίδας, πολεμόχαροι, άγριοι και ομοφάγοι. Στη μια από τις 2 μακρινές πλευρές, στη δεξιά, κατοικούν οι τριτονομένδυτες, που στο πάνω μέρος μοιάζουν με ανθρώπους, ενώ στο κάτω με ξυφίες. Αυτοί δεν είναι τόσο κακοί όσο οι άλλοι. Στην άλλη πλευρά, στην αριστερή, βρίσκονται οι καρκινόχειρες και οι θηνοκέφαλοι, που είναι δεμένοι μεταξύ τους με συμμαχία και φιλία. Το εσωτερικό το κρατούν οι παγουρίδες και οι ψητόποδες, λαοί πολεμόχαροι και γοργοπόδαροι. Το μεγαλύτερο από το ανατολικό μέρος που πέφτει κατά το στόμα του ψαριού είναι ακατοίκητο και πλημμυρισμένο από τη θάλασσα. Το μέρος αυτό το κρατώ εγώ, πληρώνοντας φόρο στους ψητόποδες 500 στρίδια το χρόνο. Τέτοιος λοιπόν είναι ο τόπος αυτός. Εσείς όμως πρέπει να φροντίσετε πώς θα μπορέσουμε να τα βάλουμε με τόσους λαούς και πώς θα ζήσουμε. Και πόσοι είναι αυτοί όλοι κι όλοι, ρώτησα εγώ. Περισσότεροι από 1000, είπε. Και τι λογής όπλα έχουν? Τίποτα, είπε. Μόνο ψαροκόκαλα. Λοιπόν, καλά θα κάνουμε, είπα τότε εγώ, να τους επιτεθούμε, μια και αυτοί είναι άοπλοι και εμείς οπλισμένοι. Αν τους νικήσουμε, θα περάσουμε χωρίς φόβο την υπόλοιπη ζωή μας. Σαν πήραμε αυτή την απόφαση, γυρίσαμε πίσω στο καράβι και βαλθήκαμε να ετοιμαζόμαστε. Αφορμή για τον πόλεμο θα ήταν η άρνηση του γέρου να πληρώσει το φόρο, μόνο που η προθεσμία είχε πια φτάσει. Πράγματι εκείνοι έστεναν ανθρώπους και ζητούσαν το φόρο,
αλλά ο γέρος τους απάντησε υπερήφανα και τους έδιωξε. Πρώτοι λοιπόν οι ψητόποδες και οι παγουρίδες οργισμένοι εναντίον του Σκυνθάρου, αυτό ήταν το όνομα του γέρου, Σκύνθαρος, άρχισαν με πολύ θόρυβο να επιτίθενται. Εμείς όμως, επειδή περιμέναμε την επίθεση, είχαμε οπλιστεί και τους καρτερούσαμε. Είχαμε βάλει μπροστά και μιαν ενέδρα από 25 άνδρες με την εντολή, όταν δουν ότι έχουν περάσει οι εχθροί, να σηκωθούν και να τους χτυπήσουν πισόπλατα. Έτσι και έκαναν. Σηκώθηκαν και άρχισαν να τους χτυπούν από πίσω. Και εμείς οι ίδιοι, που είμαστε επίσης 25, ο Σκύνθαρος και ο υπηρέτης του είχαν πάρει και αυτοί μέρος στην εκστρατεία, πηγαίναμε να τους συναντήσουμε από την απέναντι μεριά. Ήλθαμε στα χέρια και πολεμούσαμε με ανδρεία και δύναμη. Τέλος τους τρέψαμε σε φυγή και τους κυνηγήσαμε ως τις φωλιέσκους. Σκοτώθηκαν από τους εχθρούς 170, ενώ από εμάς ένας, ο καπετάνιος, τρυπημένος στην πλάτη από κόκαλο μπαρμπουνιού. Εκείνη λοιπόν τη μέρα και τη νύχτα τις περάσαμε στον τόπο της μάχης και στήσαμε και ένα τρόπαιο, μπήγοντας στη γη ξερή ραχοκοκαλιά από δελφίνι. Την άλλη μέρα, όταν έμαθαν αυτά που είχαν συμβεί, κατέφθασαν και άλλοι. Δεξιά παρατάχτηκαν οι Ταριχάνες με αρχηγό τον Πύλαμο, αριστερά οι Θηνοκέφαλοι και στη μέση οι Καρκινόχειρες. Οι Τριτονομένδυτες έμεναν ήσυχοι, γιατί δεν ήθελαν να πάνε με το μέρος κανενός. Εμείς προχωρήσαμε και τους συναντήσαμε κοντά στο ναό του Ποσειδώνα και τους ριχτήκαμε με δυνατές κραυγές. Η κοιλιά του θηρίου αντιχούσε όπως οι σπηλιές. Καθώς ήταν ελαφριά οπλισμένοι, τους τρέψαμε σε φυγή και τους πήγαμε ίσα με το δάσος και από εκεί και πέρα είμαστε κύριοι του τόπου. Σε λίγο έστειλαν κήρυκα και ζητούσαν να σηκώσουν τους νεκρούς και να συζητήσουν για ειρήνη. Εμείς όμως κρίναμε πως δεν μας συνέφερε να συνθηκολογήσουμε και την άλλη μέρα προχωρήσαμε εναντίον τους και τους σφάξαμε όλους εκτός από τους Τριτονομένδυτες. Αυτοί μόλις είδαν όσα γίνονταν, ξέφυγαν από τα σπάραχνα του θηρίου και ρίχτηκαν στη θάλασσα. Τότε εμείς πήραμε όλη τη χώρα που είχε πια αδειάσει από τους εχθρούς και από εκεί και πέρα μέναμε χωρίς κανένα φόβο. Τον περισσότερο καιρό τον περνούσαμε στα αγωνίσματα και στο κυνήγι. Ακόμα καλλιεργούσαμε τα αμπέλια και μαζεύαμε τους καρπούς από τα δέντρα. Με ένα λόγο μοιάζαμε με ανθρώπους που καλοπερνούσαν και που ήταν χωρίς δεσμά σε μια μεγάλη φυλακή, από όπου όμως δεν μπορούσαν να ξεφύγουν. 1 χρόνο και 8 μήνες ζούσαμε έτσι. Την 5η όμως μέρα του 1ου μήνα, τη στιγμή που το κήτος άνοιγε για δεύτερη φορά το στόμα του, και αυτό το έκανε μια φορά την ώρα, έτσι που εμείς υπολογίζαμε τις ώρες από τα ανοίγματα του στόματος, στο δεύτερο λοιπόν, όπως είπα, άνοιγμα, ξαφνικά άρχισε να ακούγεται μεγάλη βουή
και πολύ θόρυβος και κάτι σαν ναυτικά παραγγέλματα και κοπηλασίες. Ταραχτήκαμε και συρθήκαμε ως το ίδιο το στόμα του θηρίου. Σταθήκαμε λίγο πιο πίσω από τα δόντια και αρχίσαμε να βλέπουμε το πιο παράδοξο θέαμα από όλα όσα έχω δει στη ζωή μου. Άνθρωποι τεράστιοι, ίσαμε 90 μέτρα στον πόη, έπλεαν πάνω σε μεγάλα νησιά όπως πάνω σε τριήρης. Ξέρω βέβαια πως θα διηγηθώ πράγματα που φαίνονται απίστευτα, ωστόσο τα λέω. Ήταν κάτι νησιά μακρόστενα, όχι πολύ ψηλά, που η περιφέρεια του καθενός έφτανε τα 100 στάδια. Πάνω σε αυτά έπλεαν κάπου 120 τέτοιοι γίγαντες. Μερικοί κάθονταν στις δυο πλευρές του νησιού, ο ένας πίσω από τον άλλον, και κοπηλατούσαν με μεγάλα κυπαρίσια που είχαν και τα κλαδιά και τα φύλλα τους σαν να ήταν κουπιά. Στο πίσω μέρος που φαινόταν σαν πρίμνη πάνω σε έναν λόφο στεκόταν όρθιος ο καπετάνιος κρατώντας χάλκινο τιμόνι 5 στάδια μακρύ. Στην πλώρη βρίσκονταν καμιά 40 οπλισμένοι πολεμιστές που έμοιαζαν με ανθρώπους σε όλα εκτός από τα μαλλιά. Αυτά ήταν μια φλόγα που έκαιγε έτσι που δεν είχαν ανάγκη από περικεφαλές. Ο αέρας αντί πάνω σε πανιά έπεφτε πάνω στο δάσος που σε κάθε νησί ήταν μεγάλο και πυκνό. Το φούσκωνε και το πήγαινε όπου ήθελε ο καπετάνιος. Είχαν και έναν κελευστή που τους έδινε το ρυθμό και από την κοπηλασία κουνιούνταν τα νησιά γρήγορα σαν τα πολεμικά καράβια. Στην αρχή βλέπαμε 2-3 νησιά, αλλά ύστερα φάνηκαν κάπου 600. Και αφού παρατάχτηκαν σε 2 αντίθετες γραμμές, άρχισαν να πολεμούν και να ναυμαχούν. Πολλά χτυπιόνταν το ένα με το άλλο, πλώρη με πλώρη, και τσακίζονταν. Άλλα πάλι τρυπημένα από τα έμβολα βυθίζονταν. Τέλος μερικά συμπλέκονταν και πολεμούσαν τόσο γενναία που δύσκολα αποχωρίζονταν. Οι πολεμιστές που ήταν στην πλώρη έδειχναν μεγάλο πείσμα. Πηδούσαν στα αντίπαλα νησιά και σκότωναν συνέχεια. Εχμαλώτους δεν έπιανε κανένας. Αντί για σιδερένιες αρπάγες έδειχναν ο ένας στον άλλον μεγάλα δεμένα χταπόδια και αυτά μπλέκονταν στα δέντρα και συγκρατούσαν όλο το νησί. Χτυπούσαν και τραυμάτιζαν ο ένας τον άλλον με όστρακα μεγάλα όσο ένα αμάξι και σφουγγάρια 30 περίπου μέτρα. Αρχηγοί τους ήταν στη μια παράταξη ο Αιωλοκένταυρος και στην άλλη ο Θαλασσοπότης. Η μάχη, όπως φαίνεται, είχε γίνει για κάποιαν αρπαγή, γιατί έλεγαν πως ο Θαλασσοπότης είχε κλέψει πολλά κοπάδια δελφίνια από τον Αιωλοκένταυρο, όπως μπορούσε να ακούσει κανείς, καθώς φώναζαν μεταξύ τους και έλεγαν και τα ονόματα των βασιλιάδων. Τέλος νίκησε η μεριά του Αιωλοκένταυρου, βύθισαν περίπου 150 νησιά από τους αντιπάλους και εχμαλώτισαν κι άλλα 3 μαζί με τα πληρώματα. Τα άλλα οπισθοχώρησαν και έφυγαν. Οι νικητές τα κυνήγησαν ως ένα διάστημα, αλλά επειδή
νύχτωνε, γύρισαν στα ναυάγια. Κυρίευσαν τα περισσότερα και μάζεψαν ό,τι είχαν δικό τους, γιατί και δικά τους νησιά είχαν βουλιάξει όχι λιγότερα από 80. Έστησαν και τρόπαιο για την ισομαχία, καρφώνοντας στο κεφάλι του Κίτους ένα από τα εχθρικά νησιά. Εκείνη τη νύχτα την πέρασαν γύρω στο θηρίο, δένοντας τα παλαμάρια από αυτό και κρατημένοι από τις άγκυρες που είχαν ρίξει εκεί κοντά. Αλήθεια, είχαν μεγάλες και δυνατές άγκυρες από γυαλί. Την άλλη μέρα έκαναν θυσία πάνω στο Κίτος, έθαψαν εκεί τους δικούς τους και έφυγαν ευχαριστημένοι, τραγουδώντας κάτι τραγούδια σαν πεάνες. Αυτά λοιπόν στάθηκαν τα σχετικά με την νησομαχία. Μέρος δεύτερο. Επίσκεψη στην νήσο των Μακάρων. Από εδώ και πέρα εγώ, επειδή δεν μπορούσα πια να αντέξω τη ζωή μας μέσα στο Κίτος και επειδή βαριόμουν αυτή τη διαμονή, άρχισα να αναζητώ κάποιο τέχνασμα να βγούμε έξω. Στην αρχή αποφασίσαμε να κάνουμε ένα άνοιγμα στη δεξιά πλευρά και να δραπετεύσουμε και αρχίσαμε να σκάβουμε. Όταν όμως προχωρήσαμε περίπου 5 στάδια και είδαμε πως δεν κάναμε τίποτα, σταματήσαμε το σκάψιμο και αποφασίσαμε να κάψουμε το δάσος. Έτσι μπορούσε ίσως να πεθάνει το Κίτος. Αν γινόταν αυτό, θα ήταν εύκολο να βγούμε έξω. Αρχίσαμε λοιπόν και βάζαμε φωτιά από τη μεριά της ουράς. 7 μέρες και 7 νύχτες το θηρίο δεν ένιωθε το κάψιμο, αλλά την 8η και 9η ημέρα καταλαβαίναμε πως είχε αρχίσει να αρρωσταίνει. Άνοιγε το στόμα του όλο και πιο αραιά και κάθε φορά που το άνοιγε το έκλεινε αμέσως. Τη 10η και 11η μέρα είχε πια αρχίσει να απονεκρώνεται και να μυρίζει ανυπόφορα. Εμείς μόλις τη 12η μέρα καταλάβαμε πως αν δεν του βάζαμε στηρίγματα ανάμεσα στα σαγόνια, όσο ακόμα τα κρατούσε ανοιχτά ώστε να μην τα κλείσει, θα κινδυνεύαμε να αποκλειστούμε μέσα σε αυτό ψόφιο και να χαθούμε. Έτσι κρατήσαμε ανοιχτό το στόμα του με μεγάλα δοκάρια και βαλθήκαμε να διορθώνουμε το καράβι. Πήραμε και νερό όσο μπορούσαμε πιο πολύ και άλλα τρόφιμα. Το πλοίο θα το κυβερνούσε ο Σκύνθαρος. Την άλλη μέρα το θηρίο είχε πια ψοφήσει και εμείς σύραμε προς τα πάνω το καράβι, το περάσαμε ανάμεσα από τα ανοίγματα, το κρεμάσαμε από τα δόντια και το κατεβάσαμε σιγά σιγά στη θάλασσα. Ύστερα ανεβήκαμε πάνω στη ράχη του Κίτους και εκεί κοντά στο τρόπαιο προσφέραμε θυσία στον Ποσειδώνα. Αυτού μείναμε 3 μέρες γιατί δεν φυσούσε αέρας και την 4η ξεκινήσαμε. Στο δρόμο συναντούσαμε πολλά κουφάρια από την αυμαχία που πάνω χτυπούσε το καράβι μας και μέναμε έκπληκτοι υπολογίζοντας το ανάστημά τους. Για μερικές μέρες πλέαμε με καλό καιρό, ύστερα όμως φύσηξε βοριάς και έπιασε δυνατό κρύο που πάγωσε ολόκληρη τη θάλασσα
όχι μόνο στην επιφάνειά της, αλλά και σε βάθος ίσα με 300 οριές. Έτσι που βγήκαμε από το καράβι και τρέχαμε πάνω στον πάγο. Επειδή όμως ο αέρας επέμενε και δεν μπορούσαμε να τον υποφέρουμε, σοφιστήκαμε το παρακάτω που πρότεινε ο Σκύνθαρος. Σκάψαμε στο παγωμένο νερό μια μεγάλη σπηλιά και μείναμε σε αυτήν 30 μέρες καίγοντας φωτιά και τρώγοντας ψάρια που βρίσκαμε σπάζοντας τον πάγο. Επειδή όμως τα τρόφιμα άρχισαν να τελειώνουν, βγήκαμε και ξεκολλήσαμε το πλοίο από αυτόν, κάναμε πανιά και γλιστρούσαμε σαν να αρμενίζαμε ήσυχα και μαλακά πάνω του. Την 5η ημέρα ο καιρός είχε αρχίσει να ζεσταίνει, ο πάγος να λιώνει και όλα να ξαναγίνονται νερό. Και κάπου εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, έφτασε το τέλος της σημερινής διήγησης και σημερινής εκπομπής και εύχομαι και ελπίζω να σας άρεσε. Εμένα το τέλος, συγγνώμη κιόλας που είμαι έτσι λίγο φορτισμένος, αλλά το τέλος εγώ δεν το γνώριζα, να πω την αλήθεια. Μαζί σας το έμαθα διαβάζοντας την διήγηση, το είχα διαβάσει μόνο μέσα στη μέση. Και καταρχάς, επειδή τώρα ρίχνω μια ματιά στο live chat, βλέπω τον Ace. Γεια σου αγόρι μου, όπου και να βρίσκεσαι, ελπίζω να είσαι καλά. Βλέπω κατευθείαν τα μηνύματά σου και να ξέρεις ότι μας έλειψες. Η ώρα, να ξέρετε, είναι 7 λεπτά πριν τις 12. Εγώ το μόνο που θα ήθελα να σας παρακαλέσω είναι, επειδή είναι ένα βίντεο το οποίο πραγματικά το έκανα με την ψυχή μου και επειδή μου άρεσε πάρα πολύ και εύχομαι και ελπίζω και εσάς, είναι ένα βίντεο το οποίο είναι ουδέτερο, δεν θίγει από ό,τι καταλαβαίνω εγώ τουλάχιστον κανενός τα συμφέροντα, και θα ήθελα πάρα πολύ όλοι, ή τουλάχιστον όσοι μπορείτε και όσοι θέλετε, να το κοινοποιήσετε στα προφίλ στο Facebook, διότι πιστεύω ότι πρέπει όχι μόνο να το ακούσουν και να το δουν όλοι οι Έλληνες, αλλά πιστεύω ότι είναι και μια πανέμορφη διήγηση και για τα μικρά παιδιά. Δεν έχει κάτι το ιδιαίτερα, έτσι ξέρετε, αποκρουστικό. Τι άλλο να σας πω, πάρα πολύ ωραία διήγηση. Εμένα μου έκαναν πολλά πράγματα εντύπωση. Τρομερή φαντασία ο Λουκιανός, τρομερή φαντασία. Εγώ προσωπικά, με ξέρετε, είμαι λάτρης της φαντασίας, μου αρέσει πάρα πολύ οτιδήποτε έχει στοιχείο φανταστικού, και νομίζω ότι ο Λουκιανός, ως ο άνθρωπος ο οποίος έβαλε τις βάσεις για πρώτη φορά και έκανε ένα επιστημονικής φαντασίας μυθιστόρημα, εμένα προσωπικά με συγκινεί πολύ, γιατί ξέρετε, αυτό το οποίο δεν γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος είναι ότι ο Λουκιανός δεν ήταν Έλληνας. Βλέπετε, γι' αυτό λέω σε μερικούς ότι δεν πρέπει να έχουν ρατσισμό. Ο Λουκιανός δεν ήταν Έλληνας, όμως ο Λουκιανός, αγαπητοί μου Εκάτη, Δημήτρη και Βασιλική, καλησπέρα και πάλι, έγραφε στα ελληνικά. Την εποχή φυσικά που ακόμα άκμαζε ο ελληνισμός, αλλά ο Λουκιανός ήταν Σύρος και έγραψε στα ελληνικά. Και όπως ξέρετε όλοι, υπάρχουν πάρα πολλά έργα του που ευτυχώς σώθηκαν. Λοιπόν, 4 λεπτά λοιπόν πριν τις 12, πριν μπει η νέα χρονιά, θα ήθελα να ευχηθώ σε όλους σας να έχετε υγεία. Θα ήθελα να σας υπερευχαριστήσω που μείνατε μαζί μου παραμονή πρωτοχρονιάς όλοι εσείς. Τουλάχιστον υπάρχουν 139 ψήφοι στη δημοσκόπηση, είναι φοβερό αυτό. Για να υπάρχουν 139 ψήφοι, ο αριθμός που έκατσαν και με παρακολούθησαν παραμονή συνήθως είναι τριπλάσιος ή και τετραπλάσιος, και θα ήθελα να πω θερμές ευχαριστίες που ξοδέψατε τον χρόνο σας
για αυτό το πράγμα. Η δε δημοσκόπηση, αν γνωρίζατε τον Λουκιανό, ναι, το 64%, όχι το 36%. Παιδιά, δεν είναι ποτέ αργά. Πιστεύω ότι έχετε πάρα πολλά να κερδίσετε αν διαβάσετε τον Λουκιανό. Έχει να σας μεταφέρει πάρα πολύ ωραίες ιστορίες. Να είσαι καλά Βασιλική. Από εκεί και πέρα, όπως είπα και από την αρχή του βίντεο, ήταν λίγο κουραστικό, στέγωνα στο στόμα μου. Όπως σας είπα και στην αρχή του βίντεο, ο Γιάννης θα συνεχίσει το ίδιο δυναμικά και το 2023. Εγώ το μόνο που ζητάω είναι λίγο από το χρόνο σας, που και που να πατάτε κανένα like και φυσικά να βλέπετε τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης. Αυτά από μένα. Εύχομαι σε όλους σας τα καλύτερα, να είναι μια χρονιά με περισσότερη αγάπη για την Ελλάδα, με πιο πολύ ελληνίζing όπως αρμόζει στους Έλληνες, πιο πολύ φιλοσοφία, πιο πολύ επιστήμη, πιο πολύ σκέψη, να είμαστε μέσα σε όλα. Έγραψε ο Κώστας ότι οι Έλληνες αφανιζόμαστε πληθυσμιακά. Να μην επιτρέψουμε αυτό το πράγμα να συμβεί, να δούμε τι έκαναν σωστά οι αρχαίοι Έλληνες και να δούμε τι έκαναν λάθος οι αρχαίοι Έλληνες και να μάθουμε από τα λάθη τους. Αυτά από μένα. Σχόλια αν θέλετε κάτω μόλις τελειώσει το βίντεο. Καλή χρονιά σε όλους, την αγάπη μου και τον σεβασμό μου. Γεια σας παιδιά.